την πανεύθυμον νύμφην Χριστού υμνήσομεν, Εκατερίναν την Θείαν και πολιούχον Σύναμ, την βοήθειαν ημών και αντίληψην, ότι ευθύμωσε λάμπρος τους κομψούς των ασέβων του πνεύματος τη δύναμη, και νήνος μάρτης Κυρίου στεφθήσαν, αιτείται πάση ωμέγα ελεός. Ο βίος και το μαρτύριο της Αγίας Εκατερίνης. Μες στις ερήμου τις δροσιές που ο νους μας δεν τις φτάνει, άγγελοι μεταφέρανε στην πιο ψηλότερη κορφή μια κόρη που αγίασε, φορώντας το μαρτυρικό για το Χριστό στεφάνι. Μια καλονή πολύ ευγενής, με πλούτο και σοφία, γοήτευσε τον Κύριο και την έκανε νύμφη του στη Θεία Βασιλεία. Τόσα πολλά χαρίσματα, με εγωισμό καθόλου, έδωσε μάχη υπέρλαμπρη κατά του διαβόλου. Κι ήταν τα χρόνια δύσκολα των διωγμών, του πόνου, τότε που μαρτυρούσανε όσοι δηλώνανε πιστοί τ' Άγιου Θεού του μόνου. Τότε που τους περνάγανε από 40 κύματα με βάσανα κάθε λογής και γέμιζαν τα μνήματα από χιλιάδες μάρτυρες για του Χριστού την πίστη και την ομολογία τους αγάπης προς τον κτίστη. Μέσα σε αυτούς βασίλισσα ξεχώρισε η Αγία για την δυναμικότητα, αποφασιστικότητα και υπέρμετρη ανδρεία. Δεν υπολόγισε χαρές που θα μπορούσε να έχει με τέτοια σπάνια ομορφιά, καταγωγή βασιλική, μόρφωση όσο κανένας. Τα ψήφισε όλα, τα άφησε. Η Σοφία δεν την άφησε την τέλεια αλήθεια να μην δει που ήτανε ο ένας. Στη σύντομη της τη ζωή είναι άξια μια αναδρομή για του Χριστού την νύμφη, να δούμε πώς αγίασε, με ποιο τρόπο πολέμησε τόσα δαιμόνων στήφη. Πάμε στην Αλεξάνδρεια. Στα χρόνια του Μαξέντιου, πανούργου βασιλέα, ζούσε λοιπόν η καλονή, που τόσα ο δημιουργός της είχε δώσει δώρα, μα απέδειξε πως τάξιζε. Από γόνο βασιλικό γεννήθηκε η Πανδώρα. Ο Κόνστας, ο πατέρας της, πέθανε πολύ νέος και έμεινε στη μητέρα της που ήταν κρυπτοχριστιανή, ο ρόλος της ανατροφής ο από όλους πιο σπουδαίος. Τη μόρφωσε την κόρη της με όλες τις επιστήμες. Έμαθε την ελληνική γραφή, τους φιλοσόφους, τον Όμηρο, τον Βιργίλιο, Αριστοτέλη, Πλάτωνα, τις βίβλους τις ιατρικές Ασκληπιού, Ιπποκράτη, σπούδασε την ρητορική, τη λογική. Στο χάρισμα της Ευφράδιας ήτανε η μοναδική. Επειδή ήταν τόσο έξυπνη, μες στη φιλοσοφία ξεχώρισε και αγάπησε πολύ την Παρθενία. Οι συγγενείς, οι φίλοι της έλεγαν να παντρευτεί. Χιλιάδες τότε νεαροί την επεριτριγύριζαν, με αυτό το έξυπνο μυαλό όλοι τους δεν το γύριζαν. Και για να τους ξεφορτωθεί αυτούς που την επίεζαν, τους λέγει κάποια μέρα: «Μου λέτε όλοι να παντρευτώ. Πέστε μου, πώς να αποδεχτώ κάποιον μικρότερό μου? Όχι, δεν είναι σωστό γι' αυτόν.
πρέπει να είναι ανώτερος και όχι κατώτερός μου? Αν θα μου βρείτε ένανε να είναι από μέσο φώτερος, ασύγκριτα πιο πλούσιος, πολύ πιο ωραιότερος, τότε σας λέω θα πω το ναι. Προσόντα περισσότερα έχει δηλαδή από με. Τότε πια όλοι σταμάτησαν, γιατί καλά το ξέρανε πως δεν υπήρχε άλλος που θα την εξεπέρναγε στη σοφία και στο κάλος. Την σοφίαν την όντως εξ ουρανού, δια στόματος μάρτης του Μιχαήλ, λαβούσα πανεφήμε και άθλης αήτητε, τη μεν σοφία τη έξω τους ρήτορας έπτυξας, τη δε σοφία τη θεία την πλάνην ενίωσας. Όθεν καθορών σου τον αγώνα οκτίστης παρέστη ενισχύον σε δευρολέγον ανάβηθη η θησαυρή γαρσεμένουσιν πρέσβευε Χριστό το Θεό των πτεσμάτων άφεσιν δωρήσαστε της εορτάζουσι πόθον την Αγίαν μνήμην σου. Η συμβουλή του ασκητή. Η μητέρα της, η χριστιανή, είχε γνωστό πνευματικό που ζούσε σε ασκητήριο λίγο έξω από την πόλη. Την πήρε λοιπόν μια φορά να τον συμβουλευτεί για αυτά στο ερημικό μα όμορφο του Αγίου Περιβόλι. Ο ασκητής, κοιτάζοντας την τόση ευταξία, την θεία σοβαρότητα που είχε η Αγία, έμεινε τόσο έκθαμβος που πέ να την ψαρέψει, προς την επίγνωση Χριστού αμέσως να τη στρέψει. «Ξέρω ένα τέλειο άνθρωπο», της λέει με απλότητα, «που σε περνά σύγκριτα. Όλα δικά του τα έχει αυτός και τη γη αυτή ολόκληρη και την αιωνιότητα. Σε ξεπερνά στην ομορφιά και σένα και τον ήλιο και έχει το πιο πανάκριβο υπέρλαμπρο βασίλειο. Κυβερνά όλα τα αισθητά, τα νοούμενα, τα κτίσματα. Ο πλούτος του κι αν μοιραστεί ποτέ δεν λιγοστεύει, μάλλον αυξάνει, κόρη μου. Δεν το μπορείς κατάματα να τον εδείς, το κάλος του μαγεύει». Τα χάσε η πανέμορφη, σοφότατη Πανδώρα. Την περιέργεια της κέντρισε και τι να κάνει τώρα? Άλλαξε η διάθεση, η όψικη καρδιά της, ρώταγε κι άλλα πολλά τώρα τον γέροντά της. Συνέχιζε ο ασκητής να περιγράφει το Χριστό και τη θεότητά του. Η κόρη έμενε άναυδη από τα λόγια τα Άγια, τα πλούτη τα δικά του. «Μα ποιανού γιος είναι αυτός που τόσο εγκομιάζεις? Έλα, πες μου το γέροντα, σε μένα μη διστάζεις». «Κόρη, πατέρα επί της γης, δεν είχε αυτός ο νέος, αλλά γεννήθη άφραστα από κόρη Παρθένο. Η τόση αγιότητα που είχε η μητέρα του, η Παρθένος Μαρία, την έκαναν αθάνατη ψυχήτεμα και σώματι, μετέστη εκεί στους ουρανούς, την προσκυνούν νυχθημερών οι άγγελοι ασώματοι. Πολλά άμα και θαυμάσια γέροντα διηγείσαι, βλέπω όμως πολύ σίγουρος για τέτοια αλήθεια είσαι». «Γέροντα, θέλω να τον δω, μα πες μου πώς να γίνει. Τα
τα λόγια σου τα αληθινά μ' ανάψανε μες στην ψυχή πολύ καυτό καμίνι. Αν κάνεις όπως θα σου πω, καλή μου εσύ Πανδώρα, σίγουρη μείνε, θα τον δεις και την Αγία σου ψυχή θα τη γεμίσει δώρα. Την εικόνα αυτή της Παναγιάς που στη γλυκιά της αγκαλιά κρατά το θείο βρέφος, στην κάμαρά σου πάρτινε και πέμψε της το βράδυ αυτό δοξολογίες νέφος. Κι αυτή θα σε καταδεχτεί, το γιο της θα στον δείξει, ξέρει όλα να σου τα πει κι όλα να στα αποδείξει. Φεύγει η Πανδώρα με χαρά, με την εικόνα αγκαλιά πάει στο δωμάτιό της και έβαλε αρχή με προσευχή να φτάσει το σκοπό της. Λίγο αποκοιμήθηκε, βλέποντας όμορφο όνειρο, μες του ουρανού τα πλάτη, πως κάθονταν η Παναγιά, μα όμως το μικρό βρέφος της, η Πανδώρα όταν το κοίταζε, της γύρναγε την πλάτη. «Παιδί μου, δες τη δούλη σου», του λέει η Μαρία. «Είναι ζωφώδης, άσχημη», γυρίζει με παράπονο και λέει στην Παναγία. «Παιδί μου είναι πάνσοφη, ευγενική και πλούσια». «Είναι φτωχή, αποκρουστική, μητέρα είναι ανούσια». «Μα τι να κάνεις πλάγμα μου, γύρισε, πες της κάτι». «Πρώτα να πάει στο γέροντα, ό,τι της πει να κάνει, και τότε αφού βαπτιστεί ας έρθει πάλι να με δει». Η Παρθένος και Σεμνή, Εκατερίνα η σοφή, τη δύναμη του Χριστού, επίρρος της αληθώς, αγαλωμένη εισέρχεται εν σταδίον και τυραννών νόμων καταβαλούσας θέρος και πάσαν την πληθύν των δισεβούν των εχθρών μετεφροσύνης έψαλεν ακαταπαύστος μεγάλη φωνή. Χριστέ σωτήρ κερίστα, Σιον δέξε το πνεύμα μου. Νύμφη Χριστού. Ξύπνησε από θαυμασμό τώρα η σοφή Πανδώρα, τρέχοντας στα σκητήριο χωρίς να χάσει ώρα. Του τα είπε όλα και αυτός, έμπειρος με σοφία, την ενουθέτησε σωστά, την βάφτισε, της δίδαξε του ουρανού τα μυστήρια και όλα τα μεγαλεία. Θείο όνομα της έδωσε, την είπε Εκατερίνα, που στην ελληνική γραφή σήμαινε Στεφανία. Στεφανωμένη δηλαδή ήταν από τον Κύριο, γιατί τον εκατάλαβε, ένιωσε το μυστήριο. Αφού ντύθηκε τη νέα στολή του Άγιου Βαπτίσματος, υπερέχοντας αληθινά στη γνώση και την ομορφιά κάθε ανθρωπίνου κτίσματος της εποχής εκείνης, να την τώρα γονατιστή
μπροστά στο θείο εικόνισμα η κόρη Εκατερίνη. Πάλι, μέσα στον ύπνο της, βλέπει το θείο βρέφος να το ρωτάει η μητέρα του αν τώρα του αρέσει. Και εκείνο μ' αγάπη μιλά, πως είναι τόσο όμορφη, πως θέλει να τη μνηστευθεί. Το χέρι της τώρα ζητά δαχτυλίδι να θέσει. Και λέει ο Δεσπότης Χριστός: «Εκατερίνα, από σήμερα είσαι δική μου νύμφη. Νυμφίο άλλον επίγειο μη λάβεις στη ζωή σου. Το δαχτυλίδι φόρεσε και ό,τι και να σου συμβεί, εγώ θα είμαι μαζί σου». Αφωνή η κόρη ψέλισε: «Κύριε και βασιλιά μου», και ξύπνησε απ' τα κλάματα. Από δάκρυα χαράς θα σπάσει η καρδιά μου. Του δόθηκε ολόψυχα. Δεν είχε μάτια για άλλον. Ο νυμφίος της επρόσθεσε και άλλη ευγλωτία, όπου για εκείνον μίλαγε να είχε επιτυχία. Κι άρχισε η νύμφη του Χριστού Χριστό να διακηρύττει. Μέσα στην Αλεξάνδρεια συγκλώνιζε τα πλήθη. Μα ήρθαν μέρες δύσκολες. Φούντωσε η ειδωλολατρεία και δίωκαν τους χριστιανούς με άρρητη μανία. Πρόσταγμα στέλνει ο Μαξέντιος στην επικράτειά του να τιμήσουν όλοι τους θεούς, να κάνουν θυσίες. Και όποιος τυχόν το αρνηθεί θα τιμωρηθεί αλίπητα απ' την ανέδεια του. 100 ταύρους πρόσφερε αυτός και άλλους τόσους ηγεμόνες. Και πιο φτωχή ζώα μικρά, σφαχτά γέμισε ο τόπος, καπνί παντού, αίμα, βρωμιά, θυσίας αυτός τρόπος. Ενώ αυτά συνέβαιναν, η ευλαβής Εκατερίνα, με το μυαλό της στο Άγιο, βλέποντας το πνευματικό ανθρώπινο ναυάγιο, συγκλονισμένη έλθε από τα βάθη της καρδιάς της, μια συνοδεία δούλους της πήρε το ραξοπίσω της και πάει στο βασιλιά της.
βρύσεις Η Εκατερίνα μπροστά στο βασιλιά. Μπαίνοντας μέσα στο ναό των δαιμονίων ειδόλων, τραβά τώρα την προσοχή κι των ανθρώπων όλων. Γιατί η τόση ομορφιά και η όλη παρουσία της μαρτύραγε τι είχε αυτή η καρδιά και ποια ήταν η αξία της. Χαιρέτησε το βασιλιά. Με σεβασμό γόνι έκλεινε και θαρετά του λέει: «Εδώ και πολύ καιρό έπρεπε να γνωρίζεις, καημένε αυτοκράτορα, πως βρίσκεσαι σε πλάνη και κάθε άψυχο είδωλο μόνο κακό σου κάνει. Ο σοφός δες Διόδωρος που τον επαραδέχεσαι λέει ότι αυτοί που για θεούς εσύ τιμάς και δέχεσαι, ότι ήταν άνθρωποι που τη ζωή τους τέλειωσαν με ελεεινό τρόπο. Για κάποια ανδραγαθήματα μόνο τους έστησαν αγάλματα, μα τώρα όλοι βρίσκονται σε κολλασμένο τόπο. Οι δε μεταγενέστεροι που δεν ξέραν πως ζήσανε, τους προσκυνήσαν για θεούς. Μα ένας είναι ο Κύριος που έφτιαξε εσένανε, εμέ και τους λαμπρούς τους ουρανούς. Αυτός ο λαμπερός Θεός δεν έχει την ανάγκη μας από τέτοιες θυσίες. Αλλού σου λέω, Μαξέντιε, πως κρύβονται οι αξίες». Τόσο θύμος ο αυτοκράτορας που έμεινε εκεί άφωνος για πάρα πολλή ώρα. Το κύρος του όμως έπρεπε να το διαφυλάξει και ό,τι είπε εκείνη θαρετά όλα να της τα αλλάξει. «Κάτσε στην άκρη του ναού να λήξουν οι θυσίες και τότε θα τα πούμε οι δυο ποιες είναι οι αξίες». Την μεταφέραν βία μπροστά στα ανάκτορά του. Η λαμπερή της ομορφιά, το σώμα το ευθυτενές πείραξε την καρδιά του. «Ποια είσαι εσύ τόσο όμορφη, πάσχημα λόγια λέγεις, και πώς τολμάς το βασιλιά μπροστά να αντιλέγεις?» «Κόρη με του προκατόχου σου, με λένε Κατερίνα. Σπούδασα την ρητορική, μουσική, γεωμετρία, την ιατρική, την ποίηση και την φιλοσοφία. Και όταν το φιλοσόφισα ποια ήταν η αλήθεια, ο Θεός ο αληθινός μπήκε βαθιά στα στήθια». Ο Μαξέντιος τα έχασε από τη μόρφωσή της, το υπέροχο παράστημα, την τόση σύνεσή της και της το ομολόγησε ότι εντυπωσιάστηκε. «Είδες, καλέ μου βασιλιά, ο Θεός που δεν φαντάστηκες πώς μέσα από λίγο πυλό που είναι ευτελές υλικό δίνει σε μας τόση ομορφιά, και εμείς τι του χαρίσαμε? Ένα σταυρό, λίγα καρφιά». Φοβήθηκε ο αυτοκράτορας από την ευγλωτία της, μοιάστηκε να μην ντροπιαστεί, μήπως και τον νικήσει, και πήρε άλλη απόφαση, να καλέσει όλους τους ρήτορες για να την ελιγήσει. «Τους πιο σοφούς μου ρήτορες για σένα θα φωνάξω. Λυπάμαι αυτά τα νιάτα σου και πρέπει να σ' αλλάξω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κανένας δεν με φτάνει τώρα που τον Ιησού Χριστόν νυμφίο έχω κάνει. Αυτοί θα γίνουν χριστιανοί. Εγώ δεν πάω στην πλάνη». Φίδια ζώσαν το βασιλιά. Αδύνατον δεν γίνεται. 150 ρήτορες ελάτε εδώ να μείνετε, να προετοιμαστείτε άψογα, να την κάνετε σκόνη. Γυναίκα είναι και μικρή, χωρίς βοήθεια, μόνη. Την έριξε στη φυλακή και τον σοφότατο ερημί παρακαλάει τώρα να την αποστομώσουνε όταν θα έρθει η ώρα. Μαζεύτηκαν οι διαλεκτοί σοφοί τώρα μπροστά του και αρχίζει αυτός να τους μιλά. «Ακούστε με όλοι καλά. Υπερβαίνει τον Πλάτωνα σ' όλη του τη σοφία. Σαν να έχετε αυτόν μπροστά ετοιμαστείτε όλοι. Δώρα, αν την νικήσετε, πανόρια θα σας δώσω.
Μα αν δεν τα καταφέρετε, με θάνατο μαρτυρικό όλους θα σας σκοτώσω. Στο Μαξέντιο απάντησε ο πιο διακεκριμένος. Μα πώς μπορεί ένα γυναικό με τόσους να τα βάλει? Θα την απογυμνώσουμε από επιχειρήματα. Μαζί μας είναι αδύνατον πέρα αυτή να τα βγάλει. Διαταγή έδωσε λοιπόν να μαζευτούν οι πάντες μέσα στο αμφιθέατρο. Οι 150 σοφοί σταθήκανε στο κέντρο του σαν να ήταν ανδριάντες. Προτού στο δεσμοτήριο πάνε οι απεσταλμένοι να την εφέρουν βία, την κόρη την πανέμορφη και καθαγιασμένη, την επεσκέφθη ο Αρχάγγελος ο Μιχαήλ ο Μέγας. «Μη φοβάσαι, κόρη λαμπρή, ο Κύριος θα προσθέσει σοφία στη σοφία σου, γνώση στη γνώση σου όλοι. Με λιγοστές κουβέντες σου θα θαμποθούνε όλοι». Όλοι εκεί περίμεναν με τόση αγωνία να δουν τι θα ερωτηθεί αυτή που είχε ευλογηθεί με τόση ευγλωτία. Η είσοδός της στο θέατρο επέβαλε σιωπή. Η μορφή της η επιβλητική τους είχε καθυλώσει. Ο πιο ξακουστός ρήτορας τώρα κάνει αρχή. «Σύσε που βρίζεις τους θεούς». «Δεν βρίζω, απλά δεν μπορώ να πω τους θεούς αληθινούς». «Μα όλοι οι μεγάλοι ποιητές θεούς τους ονομάζουν. Πιο πολύ δε Όμηρος που λες ξέρεις απ' έξω». «Με σε φτωχέ μου ρήτορα γρήγορα θα ξεμπλέξω. Μήπως ξεχνάς πως ο Όμηρος λέει το διαπανούργο, βυθισμένο στα ψέματα και μέγα πατεώνα, πως η Ήρα και η Αθηνά με βοηθό τον Ποσειδώνα θέλανε να τον δέσουνε. Τι ψεύτικοι θεοί είναι αυτοί με πάθη και φοβέρες, και όταν τσακώνονται μαζί, πού πλοφιλονικούνε? Ποιανού το μέρος παίρνετε? Έλα πες μας, ακούμε». Αποστομώθη ο ρήτορας. Του δέθηκε η γλώσσα, σαν του λέγε η Αγία μας τα μύρια και τα όσα. Του είπε ποιος είναι ο Χριστός, που είναι Θεός αγάπης, πως θυσιάστηκε για μας, νικάει τους πάντες στη ζωή, προσωπικός μας βοηθός μαζί και στρατηλάτης. Ότι ο ίδιος σταυρώθηκε, έχει όλο του το αίμα, για να ζήσουμε αιώνια, όχι πια μες στο ψέμα. «Και εσύ», του είπε φιλόσοφε, «γίνε δικός του δούλος, μαρτύρησε, σ' ακούει ο κόσμος όλος. Αν τον πιστέψεις, θα σωθείς αιώνια και για πάντα. Αλλιώς, να έρθει ο επόμενος, εσύ κάνες την πάντα». Πού να τολμήσει άλλος να βγει, όλοι οι κατώτεροι του. Ο Μαξέντιος πανικοβλήθηκε, μαζί και οι ακόλουθοι του. Μολούσα ευθαρσός προς αγώνας τρισμάκαρ, Ανδρείος τον Χριστόν ομολογήσας μάρτης και τυράννον ήλεγξας δισεβή και παράφροναμ και κατήσχυνας ρητορεύοντον τα στήφη και ανέδραμες εις ουρανίους κοινώσεις Διός εδοξάζομαι. Οι ρήτορες μαρτυρούν. Ζώντας τον εξευτελισμό σ' όλο το μεγαλείο, διατάζει τώρα ο βασιλιάς να καούν όλοι οι ρήτορες, να τους πετάξουν στη φωτιά μες στο κέντρο της πόλης. Πέσαν στα πόδια οι δυστυχείς όταν αυτό το ακούσανε
την Κατερίνα τη Σοφή τώρα παρακαλούσανε. Πες του καλού Κυρίου σου να μας συγχωρέσει, να βρούμε στον παράδεισο την πιο μικρούλα θέση. Βαφτισέ μας, Αγία μου, να μην φύγουμε έτσι. Θα βαφτιστείτε στο αίμα σας και η θυσία σας αυτή πιότερο θα του αρέσει. Στην πλατεία ανάψανε φωτιά, λες σκέφτανε τα αστέρια. Σταυρώσανε οι ρήτορες σε προσευχή τα χέρια κι ήταν η μέρα ξέχαστη, 17 Νοέμβρη, που εκλιπαρούσαν το Χριστό για να έρθει να τους έβρει. Το βράδυ εκείνο έγινε ένα μεγάλο θαύμα. Σαν πήγανε οι χριστιανοί για να τους εμαζέψουν, οι ρήτορες ανέπαφοι, πάνω τους ούτε τραύμα. Τους θάψανε με περισσή ευλαβία και κλάμα. 150 μνήματα, παρέα όλοι, αντάμα. Αλλάζει ο Μαξέντιος. Σε συμβουλεύω, κόρη, τη μισή εξουσία μου, αν θέλεις σου χαρίζω, να εξουσιάζεις πληθυσμό, πόλεις, κάστρα και όρη. Φτάνει στους δικούς μου θεούς τώρα να θυσιάσεις. Εκείνη απλά του απάντησε. Μην πεις άλλα, Μαξέντιε, τα λόγια σου θα χάσεις. Κι αν μου κάνεις μαρτύρια, η πρόσκαιρη αυτή προσβολή στον Κύριο θα με στείλει. Εγώ είμαι μόνο δούλη του και νύμφη του και φίλη. Μάρτισε θελούσιος Κατερίνα πανένδοξε, καθοράθης των τυραννών, ευτόνος ελέγξασα και δίνει μανίαν της πολυθείας θεογνωσίας φωτισμού, καταβαλούσα και θεία χάρητη εντεύθεν και ως μάρτυρα και ως παρθένον Παναμόμων, ο Χριστός εστεφάνωσε, ο σωτήρ των ψυχών ημών. Η Εκατερίνα δέχεται το μαρτύριο. Προστάζει να την γδίσουνε, της βγάζουν την πορφύρα. Κι αυτό το σώμα που πλέναν οι πυρέτριες με μοίρα, τώρα το κατασκίζουνε αλίπητα τα βούνευρα, τα αγκαθωτά αγκίστρια, μάγρια μαστιγώματα. Μ' αυτή κοιτούσε ίσια, ψηλά, λες και έβλεπε το δικό της νυμφίο να στέλνει το κουράγιο του, το βλέμμα του το θείο η Εκατερίνη αντάμωνε. Οι πάντες τη θαυμάζαν, δεν μίλαγε, δεν φώναζε, το στόμα όλοι φράζαν. Μες στις πληγές την σέρνουνε στη φυλακή της πάλι, ώσπου ο σκληρός Μαξέντιος διαταγή να βγάλει ποιον άγριο τρόπο να σκεφτεί που θα τη θανατώσει. Ούτε φαΐ, ούτε νερό, είπε, για μέρες 12, κανείς να μην της δώσει. Η σύζυγος του βασιλιά ήτανε η Φαυστίνα. Είδε όνειρο και πίστηκε. Ζήτησε για να δει κρυφά την Αγία Εκατερίνα. Πάει στον Πορφυρίωνα που ήταν στρατοπεδάρχης, πιστός, γενναίος, καλόγνωμος. Του είπε, μαχητή μου, καλό να έχεις. Πάρε λεφτά και πλήρωσε τους δεσμοφύλακές σου, την Κατερίνα για να δω, και υπόσχομαι απ' το Θεό πολλές να είναι οι αμοιβές σου. Την πήγε μες στη φυλακή, την σκοτεινή και την υγρή, να δει την Κατερίνα. Από τη θεία λάμψη της άφωνη έμεινε εκείνη. Έβλεπε έναν άγγελο με σάρκα από γυναίκα. «Εδώ είμαι, Φαυστίνα μου, έλα λίγο πιο μέσα. Βασίλισσα είσαι ζηλευτή
Γύρω σου βλέπω αγγέλους που θα σε στεφανώσουνε. Σε 3 μέρες για σένα ναι θα είναι η αρχή του τέλους. Μικρό θα είναι το μαρτύριο μπροστά στα μεγαλεία. Αληθινή βασίλισσα θα σε τότε, Φαυστίνα μου, στην αιώνια βασιλεία. Ο Πορφυρίων κρυφά άκουγε, μαζί και οι στρατιώτες που δεν μπόρεσαν να μείνουνε στον Κύριο αλλοπροδότες. Πιστέψανε όλοι μαζί και στο Χριστό δοθήκαν, φρικτό θάνατο βρήκανε όταν παραδοθήκαν. 12 μέρες πέρασαν. Η Εκατερίνα απτόητη κοίταζε με κρυφή χαρά το δαχτυλίδι του Χριστού περασμένο στο χέρι και φαγητό της έφερνε ένα άσπρο περιστέρι. Για όλα φρόντιζε ο Χριστός. Ο νυμφίος ο δικός της ήτανε η μόνη έννοια της, ο Κύριος και Θεός της. Όταν την μεταφέρανε μπρος στο Μαξέντιο πάλι, μονολογούσε σαν τρελός. «Αυτή είναι. Δεν μου φέρατε από λάθος κάποια άλλη. Δείτε την, είναι απείραχτη, χωρίς ταλαιπωρία». «Κάποιος φρουρός την τάιζε», σκέφτηκε με απορία. Διατάζει όλους τους φύλακες μπροστά του να φανερωθούν, σκληρά και ανελαίητα άπαντες να τιμωρηθούν. Τη στιγμή αυτή επισκέφτηκε το βασιλιά ένας έπαρχος, κακός και πολυμήχανος, κόλακας και πανούργος. «Ανακάλυψα μια μηχανή να νικήσει στην κόρη, που τόσο αυτή θα φοβηθεί, σίγουρα θα λυγίσει, ή που θα την ακούσουνε από τους πόνους στα όρη. Φτιάξετε 4 τροχούς με κοφτερά ξηράφια και δέστε τους πολύ γερά πάνω σε μια περώνη. 2 θα γυρίζουν δεξιά και οι άλλοι 2 αριστερά και αυτή στη μέση μόνη θα λυγίσει από το φόβο της ή θα την φάνε οι πόνοι». Αμέσως υλοποίησε το σχέδιο του επάρχου. Την Κατερίνα δέσανε ανάμεσα εκεί στους τροχούς, γιατί πάλι ξεχάσανε γύρω από αυτήν την ψυχή πόσοι άγγελοι υπάρχουν. Αρχάγγελος ευθύς λαμπρός μπροστά της κατεβαίνει, λύνοντάς την από εκεί που ήταν δεμένη. Σπάνε κομμάτια οι τροχοί, πετιούνται στον αέρα, σκοτώνοντας τους δήμιους που ήταν εκεί πέρα. Όλοι τριγύρω τάχασαν, μόνο μιας όλοι πιστέψαν. Οι άγγελοι την νύμφη του με τα στεφάνια των πιστών όλα μαζί την στέψαν. Εκατερίνη στην μνήμην νυν εορτάσομεν, αυτή γαρόντος πάσας του εχθρού τας δύναμης, εν λόγωτε και έργων καθήλεστερος και ρητόρων την έστασιν, αλλά δε είσαι εσύ ταύτης ρίσε ημάς, ο Θεός εκ των Το μαρτύριο της Αυγούστας. Όταν πληροφορήθηκε όλα αυτά η Φαυστίνα, πώς γλίτωσε από τον τροχό η θεία Εκατερίνα, με παρησία στέκεται μπροστά στο βασιλέα, ήρεμη, αποφασιστική, κοφτή και θαραλέα. «Στα αλήθεια είσαι τόσο μωρός και ανόητος συγχρόνος. Ήλπιζες ο νυμφίος της, που είναι ο Θεός ο μόνος, θα άφηνε να την πονέσουνε τα φωνικά ξηράφια. Ξέρεις πως θα τα ένιωθε, σαν απαγγέλους χάδια». Κατάλαβε ο Μαξέντιος ότι είχε μπει ήδη ο Χριστός στην οικογένειά του,
την σύζυγο κατέκτησε, δηλητήριο πιο πολύ γέμισε η καρδιά του. Απ' το μίσος του διέταξε να κόψουν τους μαστούς της. Το αίμα της τρέχει στη γη, μα η Φαυστίνα είχε σωθεί και τους πιστούς του βασιλιά είχε κάνει δικούς της. Ο Πορφυρίων ομολογεί, ο πιο πιστός του ακόλουθος, και όλοι οι στρατιώτες φανήκανε στα μάτια του μαζί με τη γυναίκα του πως γίνανε προδότες. Χωρίς να χάσει ούτε στιγμή, βγάζει αμέσως διαταγή να αποκεφαλιστούνε. Μαρτύρων φάλαγγα χρυσή, αξιώθηκαν όλοι μαζί παράδεισο να βρούνε. Την άλλη μέρα έφτασε στην τελική ευθεία να απολαύσει το φωνικό, την αγιασμένη κεφαλή θα κόβαν της Αγίας. Λίγο πριν την καλεί αυτός μπροστά του και της λέει: «Πλάνεψες τη γυναίκα μου, τον πρώτο στρατιλάτη, με του Χριστού τα λόγια σου που ήτανε απάτη. Μ' αυτά με εξαπάτησες, γι' αυτό θα σε σκοτώσω. Απορώ πως ασχολήθηκα μαζί σου εγώ τόσο». Χέρις πάνεν δόξε μάρτης Εκατερίνας εμνήν εν το συνάγαρ όρη εν οίδε την βάτων μοσείς μη φλεγωμένην εν τούτο Χριστός ο Θεάρεστον σκήνο σου, νυν μεταθήσεν φυλάτη έως καιρού της Δευτέρας παρουσίας αυτού. Η τελείωση της Εκατερίνης. Μη με λυπάσαι, βασιλιά, στον Ιμφίο μου πάω, αυτόν που τόσο λάτρεψα, που τόσο αγαπάω. Και πριν τελειώσει, το σπαθί τα στραφτερό σηκώθη, με δύναμη η κεφαλή της Αγίας απεκόπη. Την ώρα αυτή της Άγιας αποκεφάλισής της, δύο αμέσως γίναν θαύματα στη λήξη της ζωής της. Γάλα έτρεξε από το λαιμό κάτασπρο κι όχι αίμα. Ο Μαξέντιος κατάπληκτος φωνάζει: «Είναι ψέμα!» Πριν καλά αυτός το δει και τ' άσπρο τον τυφλώσει, άγγελοι τη σηκώσανε με περηφάνια τόση, την βάλαν στ' άσπρα τους φτερά και στο Σινά την πήγαν, στην πιο ψηλή εκεί κορφή που τ' άστρα την αγγίζαν. Το σώμα της το κλείσανε τα βράχια με αγάπη, από ψηλά προστάτευε του Σινά το παλάτι. Δεν άντεξε όμως εκεί να είναι μακριά τους. Μοναχός είδε όραμα κάτω να κατεβάσουνε πια τη βασίλισσά τους που αγάπησαν τόσο πολύ. Για τ' Άγιο της Χατήρι κλείσαν τα λαμπράνιατα τους μέσα στο μοναστήρι. Το τέλειο αυτοί ζήτησαν κι αυτήνε πήραν νύμφη. Το μαρτυρά στο χέρι τους, το όμορφο δαχτυλίδι που σ' όλους το μοιράζουνε σαν δείγμα ευγνωμοσύνης στον κάθε να προσκυνητή που έφτασε στο Ρωσινά για την αγάπη εκείνης. Αγία Εκατερίνα μου, σκέπε τα παλικάρια που πήγανε στην έρημο σαν τάγρια λιοντάρια για να παλέψουν δαίμονες, σάρκα και τόσα πάθη, μες στο σεπτό το κάστρο σου, τ' αρχοντικό παλάτι που φέγγισαν το λαμπερό γλυκό αποσπερίτη, προσθέτοντας πολλή αρχοντιά στον κάθε Σιναήτη, αυτόν που θυσιάστηκε για την Ορθοδοξία, σαν σκέφτηκε ότι η ψυχή έχει μονάχα αξία.
Αγία του Θεού, πρέσβευε υπέρ ημών. Έχει τόσον πνεύμα ο ουρανός, σώμα δε το θείον τεθυσαύριστεν συνά, αίμα μαρτυρίου η Αλεξάνδρου πόλης, Σοφία Κατερίνα, σκέπε τους